Hello my friend, hello Greece, Greece, hello. Fanfaculo, fanfaculo. Καλημέρα, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μετά από τόσο καιρό. Βρισκόμαστε Μιλάνο, στο ξενοδοχείο βασικά. Χθες δεν πρόλαβα να βγάλω κάποιο βίντεο γιατί φτάσαμε αργά, έβρεχε κιόλας και ήταν μια ταλαιπωρία. Ο σκοπός ταξιδιού είναι γιατί έχουμε αγώνες Μπραζιλίας Jiu-Jitsu που συμμετέχω και εγώ μαζί με τα άλλα τα παιδιά. Όσοι είστε καινούριοι στο κανάλι μου, είναι Καλβ, Γέλιος Γιάννης. Και το ταξίδι ξεκινά, πάμε. Πώς νιώθεις, Χριστό, που θα παίξεις? Είμαι λίγο αγχωμένος. Θα έχω την ομαδάρα μου που θα μου συμφώνει τον πατέρα. Τον πατέρα σου. Εγώ είμαι πατέρας του, είμαι και δαιμόνος του και είναι ανήλικος. Αγόριτσια της παρέας. Κρυώνεται καθόλου? Ήμασταν συνηθισμένοι από Ελλάδα και τώρα έχουμε ψοφήσει. Τώρα πηγαίνουμε να βρούμε το μετρό, στάση, 20 λεπτά περπάτημα το ξενοδοχείο και να πάρουμε τα υπόλοιπα μεταφορικά μέσα. Μιλάνο, δεν είμαστε? Μιλάμε. Και ψάχνουμε τώρα το στάδιο μπάλα μπάτμιντον. Πάμε για τη ζήγηση, είμαστε τρομερά αφιδατωμένοι. Περιμένουμε πώς και πώς να τελειώσουμε, να φάμε τίποτα, να χαρεί και η λίτσα μας, Γιώργο. Πώς νιώθεις? Χαμογέλα λίγο στην κάμερα, βρες κάτι. Σκέφτομαι πως θα πάω και θέλουμε, αλλά εντάξει. Παλέψαμε για να το πάρουμε αυτό. Συνέντευξη, αλλά δεν ξέρει σε ποια γλώσσα να δώσει. Μπορώ να έχω ένα αυτόγραφο από το κύριο? Ένα αυτόγραφο, κοπελιά θέλει. Ναι.
Καρυπίδη Steam. Μόλις τελείωσε το πρωτάθλημα, κατέλαβα τη δεύτερη θέση γκί και no γκί. Τώρα θα πάμε να φάμε γιατί έχουμε πεθάνει, δεν έχουμε φάει καθόλου αυτές τις μέρες. Ραντεβού Νάγκα. Pizza time. Καλημέρα και πάλι, ημέρα 2. Χθες ήταν μια κουραστική ημέρα. Σήμερα έχουμε σκοπό να κατεβούμε κέντρο, να δούμε τα μέρη και να έρχεται και σήμερα. Δεν έχω σκοπό να δείξω πολλά αξιοθέατα όπως κάνουν οι περισσότεροι τουρίστες που πάνε από εδώ, πάνε από εκεί. Ο σκοπός μου είναι να ζήσετε μέσα από τα μάτια μου. Τι λέω, τι μαλακίες λέω. Στο βίντεο και στο τέλος του ταξιδιού θα σας πω που θα είναι ο επόμενος προορισμός που θα φύγουμε το επόμενο Σαββατοκύριακο. Λοιπόν, πολλά είπαμε και σας έχω ζαλίσει. Θα έρθεις. Άντε πάμε. Θα τσάι, θέλεις καφέ. Τελείω. Βρισκόμαστε στο κεντρικό σημείο του Μιλάνου, το οποίο είναι γεμάτο τουρίστες όπως βλέπετε. Φωτογραφίζουν, μας έχουν ζαλίσει τα αρχεία. Φάση είναι cringe. Δεν ξέρω που πάνε οι άνθρωποι, περπατάνε και πέφτουν πάνω σου. Πολύ ωραία πράγματα. Περιμένουμε ακόμα τους άλλους να έρθουν από το μουσείο του Νταβίντσι που είναι χάλια, αλλά τους άρεσε κατά ένα περίεργο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Parliamo italiano, scusa. Cosa ragazzi? Cosa ragazzi? 100 cavalli. Freddo espresso, freddo cappuccino. Alfa Romeo. Alfa Romeo. Yeah. Milan. Shevchenko, Inter. Βρισκόμαστε στην τοποθεσία Ρωτόντα, Θεσσαλονίκη και κατευθυνόμαστε προς, παντέψτε, Καμάρα. Άλλο ένα κοινό. Στη Βιέννη είχαμε τον Παρθενώνα και τώρα εδώ έχουμε την Καμάρα. Αντιγράψαν την Καμάρα μας ρε φίλε. Αντιγράψαν την Καμάρα μας. Στη Βιέννη είχαμε τον Παρθενώνα. Τι άλλο θα αντιγράψουν οι αλήτες, μας έχουν ρημάξει. Αγοράσαμε και το καθιερωμένο μας σκουφάκι από κάθε ταξίδι που πάμε. Αυτή τη φορά λέει Ιταλία. Τώρα την άλλη εβδομάδα εσείς θα μαντέψετε στο τέλος του βίντεο τι θα γράφει. Θα το αγοράσουμε από εδώ από το μαγαζάκι αυτό με τη φίλη μας την Κινέζα εδώ πέρα. Hello, how are you? What's your name? My name is Russell. My name is John. We are from Greece and thank you very much. Thank you very much my friend. Thank you very much. Hope to see you in Thessaloniki now. Hope you come back later Okay. with another friend. Cheap for me. Yes. Low price. You know. Bye. Πάμε, πάμε, πάμε. Χρήστο, για πες μας. Πώς περνάς στην Ιταλία, στο Μιλάνο? Πολύ ωραία. Πού βρισκόμαστε? Στο καθεδρικό ναό του Μιλάνου. του Μαριάννα Σχέδη. Μαριάννα Σχέδη. Μιλάνο, Ιταλιάνο. Μιλάνο, φέρε το καπουτσίνο. Τι άλλο, αγοράσαμε το σκουφάκι μας. Γίνεται χαμός εδώ πέρα με τα περιστέρια, περνάς και σε χέζουν σαν να μην υπάρχει αύριο. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Βλέπουμε εδώ πέρα ζευγαράκια να δίνουν φυλάκια στο ναό από κάτω και φωτογραφιούλες. Κάνουμε παζάρια στο κάθε περίπτωση. Κάνουμε παζάρια στον κάθε περιπτερά για να πάρουμε δωρεάν και πιο φθηνά τα αυτοκολλητάκια μου να λέει Πιάτσα Μιλάνο. Μόνο Καρυπίδη Steam. Μόνο Καρυπίδη Steam, Rio Grappling Club. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο.
Θα κάνετε like, subscribe και λοιπά. Sorry, σκούζα. Hello my friend, hello Greece, hello. Φανφακούλο. The next day. Η ώρα είναι 4 και 13 το πρωί. Σε λίγο θα έρθει το minivan να μας πάει στο αεροδρόμιο. Θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς, ακόμα και εσένα που δεν έκατσε μέχρι εδώ για να δεις όλο το βίντεο. Ελπίζω να κατάφερα αυτό που είχα σκοπό, να σε κάνω να νιώσεις και εσύ σαν να είσαι παρέα μέσα σε αυτό το ταξίδι. Το επόμενο ταξίδι θα είναι στην Ολλανδία, στο Άμστερνταμ συγκεκριμένα, και θα φύγουμε σε μία εβδομάδα από τώρα. Μπορείς να μπεις κάτω, να γράψεις τα σχόλιά σου, να μου πεις, να με βοηθήσεις και εμένα να διορθώσω τα λάθη μου. Άμα σου άρεσε το βίντεο, κάνε like, subscribe. Λοιπόν, φιλάκια, να είστε καλά, καλό σας βράδυ, καλημέρα, καλησπέρα, ευχαριστώ, γεια σας. Εδώ θα μείνεις. Άντε. I've done my center. We are the champions. We are the champions. Thank you very much. Thank you. I will see you next time.